Το μήνυμα της σημερινής ημέρας, σύμφωνα με την Παγκόσμια Οργάνωση Υγείας, είναι το Getting to Zero. Δηλαδή, μηδενίζουμε τις λοιμώξεις, μηδενίζουμε τις διακρίσεις, μηδενίζουμε τους θανάτους από το AIDS. Για να γίνουν όμως αυτά, θα πρέπει να ξέρουμε τι είναι το AIDS. Παρακάτω θα πούμε τα επιδημιολογικά δεδομένα στον κόσμο και στην Ελλάδα, τι είναι η HIV-λοιμωξή, τι είναι το AIDS, τη φυσική πορεία του ιού, τους τρόπους μετάδοσης, τα μέτρα προφύλαξης στην κοινότητα και στους επαγγελματίες υγείας και τι κάνουμε για όταν εκτεθούμε ως προφύλαξη. Σύμφωνα με τα στοιχεία της Παγκόσμιας Οργάνωσης Υγείας, για το 2010 υπήρχαν συνολικά 34 εκατομμύρια μολυσμένα άτομα από HIV ή HIV, εκ των οποίων τα 30 εκατομμύρια ήταν ενήλικες, από αυτούς τα 16,8 εκατομμύρια γυναίκες και τα 3,5 εκατομμύρια παιδιά ηλικίας κάτω των 15 ετών. Συνολικά τα άτομα τα οποία μολύνθηκαν από AIDS το 2010 ήταν 2,7 εκατομμύρια, από τα οποία 390.000 παιδιά. Αυτό σημαίνει περίπου μολύνονται περίπου 1.000 παιδιά κάθε ημέρα. Οι θάνατοι από το AIDS για το 2010 ήταν 1,8 εκατομμύρια, από τα οποία τα 250.000 ήταν παιδιά και 1,5 εκατομμύριο ενήλικες. Μπορούμε να δούμε σε αυτή τη διαφάνεια πώς κατανέμονται οι μολύνσεις από τον HIV σε όλο τον κόσμο. Βλέπουμε ότι στην υποσαχάρια Αφρική είναι μολυσμένοι 22,5 εκατομμύρια κόσμος. Ακολουθεί η Νοτιοανατολική Ασία με 4,1 εκατομμύρια. Στην Ελλάδα τι γίνεται? Υπάρχει το σύστημα υποχρεωτικής δήλωσης για HIV και για AIDS, το οποίο γίνεται στο Κελυφνό. Τα τελευταία στοιχεία μέχρι 31 Δεκάτου του 2011 μας δείχνουν, μπορείτε να δείτε μάλλον εδώ στον πίνακα, σε αναλογία ανά 100.000 πληθυσμού είναι η κάθετη γραμμή και η οριζόντια είναι τα χρόνια. Βλέπουμε λοιπόν ότι υπάρχει μία αύξηση από το 2005 μέχρι και σήμερα. Αυτό το οποίο είναι αξιοσημείωτο να πούμε είναι ότι τον τελευταίο καιρό, δηλαδή από το 2010 μέχρι και 31 Δεκάτου του 2011 έχουν αναφερθεί 577 καινούργιες περιπτώσεις, μία πολύ μεγάλη αύξηση και συγκεκριμένα από 1η Πρώτου του 2011 έως και 31 Δεκάτου του 2011, δηλαδή μέσα σε 8 μήνες, έχουν αναφερθεί 280 καινούργιες περιπτώσεις καινούριων μολύνσεων, δηλαδή μία αύξηση της τάξης του 1250%. Από αυτούς η πλειοψηφία, κάπου το 63%, είναι χρήστες ενδοφλεβίων ναρκωτικών. Δηλαδή μπορούμε να συμπεράνουμε ότι υπάρχει μια επιδημία αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα και κυρίως στους χρήστες ενδοφλεβίων ναρκωτικών. Εδώ υπάρχουν δύο διαφάνειες όπου βλέπουμε στην επάνω φωτογραφία τι γίνεται ανά τον κόσμο. Βλέπουμε ότι το σκούρο γκρι είναι οι γυναίκες, το ανοιχτό γκρι είναι οι άντρες, παντού υπερέχουν οι άντρες, εκτός από την υποσαχάρια Αφρική, όπου νοσούν περισσότερες γυναίκες, είναι μολυσμένες πολύ περισσότερες γυναίκες, δεν βλέπω το νούμερο, είναι 17 εκατομμύρια περίπου. Από κάτω βλέπουμε στην Ελλάδα τι γίνεται, ανάλογα με τις ηλικιακές ομάδες. Βλέπουμε ότι και πάλι εδώ οι άντρες είναι πολύ περισσότεροι, ακολουθούν το γενικό κανόνα, οι άντρες είναι πολύ περισσότεροι από τις γυναίκες και πλήττεται κυρίως η ηλικία από 25 έως 45, η παραγωγική ηλικία. Ανάλογα με το φύλο, πάλι στοιχεία από το Κελυφνό, τα πρόσφατα στοιχεία δείχνουν την αύξηση ανάλογα με το φύλο και με το κόκκινο είναι οι γυναίκες, το μπλε είναι οι άντρες και το σύνολο είναι το πράσινη γραμμή και βλέπουμε ότι τον τελευταίο χρόνο υπάρχει μία αύξηση κάπου 280 περιστατικά.
θάνατοι από το AIDS στην Ελλάδα την τελευταία δεκαετία είναι στοιχεία μέχρι το 2008, δεν φαίνεται όλη η διαφάνεια. Δεν φαίνεται, δεν πειράζει. Δείχνουν μείωση. Τι είναι όμως ο HIV? Είναι ένας ρετροϊός, ανήκει στους βραδείς, στους αργούς ιούς, έχει πάρα πολύ μεγάλο χρόνο εκβόασης και υπάρχουν δύο τύποι. Ο ένας είναι ο HIV-1, ο οποίος βρίσκεται σε όλο τον κόσμο και κυρίως στην υποσαχάρια Αφρική, και ο HIV-2, ο οποίος βρίσκεται στην κεντροδυτική Αφρική, κυρίως στην Ευρώπη και στην Ινδία και στην Αφρική. Μπορούμε να δούμε πώς τον επιπολασμό στους ενήλικες, στην διπλανή φωτο εδώ, πώς κατανέμεται ο επιπολασμός. Ο επιπολασμός είναι όλες οι περιπτώσεις που νοσούν, που έχουν μολυνθεί. Βλέπουμε ότι στην Αφρική είναι κόκκινο σχεδόν. Τι είναι ο HIV? Human, σημαίνει μολύνει τον άνθρωπο. Immunodeficiency, μειώνει την ικανότητα άμυνας του οργανισμού απέναντι σε λοιμώξεις ή νόσους. Βάιρους είναι ο ιός, είναι παθογόνο που έχει την ικανότητα να παράγεται μόνο στον ανθρώπινο οργανισμό, στον ανθρώπινο κύτταρο. Το AIDS είναι Acquired Immune Deficiency Syndrome. Το AIDS είναι το τελικό στάδιο της ασθένειας, η οποία προκαλείται από τη λίμωξη με έναν τύπο του ιού που ονομάζεται HIV. Το λέμε για να μην τον μπερδεύουμε το HIV με το AIDS. HIV, όποιος είναι ο ιός ο οποίος προκαλεί το AIDS. Δεν έχει AIDS όποιος έχει προσβληθεί με HIV. Όποιος έχει AIDS έχει μολυνθεί με το HIV. Το AIDS είναι αποτέλεσμα της εξέλιξης της HIV λίμωξης. Όποιος έχει μολυνθεί με HIV, με HIV, αν και υγιής, μπορεί και μεταδίδει τον ιό σε άλλο άτομο. Πώς διαγιγνώσκεται? Γίνεται ανίχνευση αντισωμάτων έναντι του ιού, υπάρχουν διάφοροι μέθοδοι, γίνεται ταξινόμηση και πρόγνωση της HIV λίμωξης, με μέτρηση των CD4 λεμφοκυτάρων, με την ανοσολογική απάντηση, με μέτρηση του οικού φορτίου και με προσδιορισμό των ποιοτικών χαρακτηριστικών του ιού. Και υπάρχουν και άλλες ταχείες δοκιμασίες. Η φυσική πορεία της λίμωξης με HIV, με το HIV, αυτή η διαφάνεια δείχνει ποια είναι η φυσική εξέλιξη του ιού μέσα στον οργανισμό χωρίς την παρέμβαση φαρμάκων. Βλέπουμε στην αρχή ότι η κόκκινη γραμμή είναι τα CD4 κύτταρα. Η μπλε γραμμή είναι ο ιός, το υλικό φορτίο. Στην αρχή που μολύνεται ο άνθρωπος, είναι όλα φυσιολογικά. Δεν υπάρχουν τα CD4 λεμφοκύτταρα, είναι φυσιολογικά, δεν υπάρχει ιός. Βλέπουμε ότι μέσα στις 8 εβδομάδες ανεβαίνει το υλικό φορτίο και πέφτουν τα CD4 λεμφοκύτταρα. Μετά την πάροδο των 8-9 εβδομάδων υπάρχει μία μεγάλη περίοδος 6-7 χρόνων όπου υπάρχει μία κλινικά λανθάνουσα λίμωξη. Μετά τα 7 χρόνια από την αρχή της πρωτολίμωξης αρχίζουν διάφορες συμπτωματικές λοιμώξεις και ευκαιριακές νόσοι με αποτέλεσμα τα CD4 να καταποδίζονται και το υλικό φορτίο να ανεβαίνει. Το αποτέλεσμα είναι ο θάνατος. Πάλι εδώ